πω. Σε κόλλα ρε μα. Άντε σε κόλλα ρε. Άντε. Λουκά. Σπαστικός είναι. Λουκά, πριν το πόλεμο. Άιντε Παοκάρα. Όχι, θα κάνω απότομα τώρα. Η Ελεάνα η άνετη. Κάντε, δεν προλαβαίνω ρε. Δεν προλαβαίνω. Πού είστε κάπου. Σαρά! Τραγούδα εκείνο το! Που λες και τη βλακεία ρε! Με τον Παπαπρίνιο, τραγούδα! Τραγούδα! Μπράβο την Βρετανία! Η Δαρινία! Εσύ που τα λέγεις! Πρόσεχε λίγο! Παιδιά θέλουμε να κάνουμε! Δώρας! Βοήθεια χαρτιά έβαλα! Μαλάκα! Γεια σου ρε Γινάτιε! Ελένα, μη φοβάσαι ρε, θα μείνετε το πολύ πολύ. Το λίγο είναι να πεθάνεις. Τι κι άλλο βρε πορωμένε! Πεινάω! Μαλάκα! Νικήκαμε! Ναι! Είναι νικήκαμε! Μιχάλη! Τράβαμε κοντινό! Εμένα κοντινό για τον Μιχάλη! Κοντινό θέλω! Κοντινό εδώ! Εγώ Μιχάλη ο Ιγνάτιος! Νικήσαμε! Ρε, σε παρακαλώ τώρα! Δυνατά το κάνετε, διότι... Ένα κοντινό! Παιδιά! Έφυγα ψηλά! Σταμάτα το τώρα και στείλ' το!